Ο Άγιος Βασίλειος γεννήθηκε το 330 μετά Χριστόν από πλούσιους και ευσεβείς γονείς. Ο πατέρας του ονομαζόταν Βασίλειος και καταγόταν από την Ιωκεσάρια και η μητέρα του Εμέλεια από την Καπαδοκία. Στην οικογένεια εκτός από τον Βασίλειο υπήρχαν άλλα 8 παιδιά, μεταξύ αυτών ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης, ο Όσιος Ναυκράτιος, ασκητής και θαυματουργός, η Οσία Μακρίνα και ο Άγιος Πέτρος, επίσκοπος Σεβαστίας. Τα πρώτα γράμματα του τα δίδαξε ο πατέρας του. Συνέχισε τις σπουδές του στην Καισαρία της Καπαδοκίας, στην Κωνσταντινούπολη και στην Αθήνα. Εκεί σπούδασε γεωμετρία, αστρονομία, φιλοσοφία, ιατρική, ρητορική και γραμματική. Συμφοιτητές του ήταν και 2 νέοι που έμελε να διαδραματίσουν σπουδαίο ρόλο στην ιστορία. Ο ένας, ο Άγιος και Μέγας Πατέρας της Εκκλησίας, ο θεολόγος Γρηγόριος, και ο άλλος, προδότης του Ιησού, ειδωλολάτρης και διώκτης των χριστιανών, ο Ιουλιανός ο Παραβάτης. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών, ο Άγιος Βασίλειος και ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος ανέπτυξαν μεγάλη και ισχυρή φιλία. Επέστρεψε στην Καισαρία και μετά από το θάνατο του αδερφού του μοναχού Ναυκρατίου βαπτίστηκε χριστιανός και αποφάσισε να αφιερώσει τον εαυτό του στην ασκητική πολιτεία. Ασκήτεψε σε ένα κτήμα της οικογενείας. Μετά τη βάπτισή του δώρισε στους πτωχούς και στην εκκλησία το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας του. Ταξίδεψε σε γνωστά κέντρα ασκητισμού της Ανατολής, Αίγυπτο, Παλαιστίνη, Συρία και Μεσοποταμία, επιθυμώντας να συναντήσει πολλούς ασκητές και μοναχούς για να γνωρίσει τον τρόπο ζωής τους. Όταν επέστρεψε, έγραψε τους κανόνες που ρυθμίζουν τη ζωή στα μοναστήρια μέχρι τις μέρες μας. Η φήμη του Αγίου Βασιλείου εξαπλώθηκε με τον καιρό σε όλη την Καπαδοκία. Έτσι, ο Μητροπολίτης της Καισαρίας Ευσέβιος τον χειροτώνησε πρεσβύτερο. Μετά τον θάνατο του Ευσεβίου και σε ηλικία 41 ετών, ο Άγιος Βασίλειος τον διαδέχτηκε στην επισκοπική έδρα. Στον τόπο του είχε να αντιμετωπίσει την έντονη παρουσία του αριανικού στοιχείου και άλλων κακοδοξιών. Ο Μέγας Βασίλειος αναλαμβάνει τα πνευματικά ηνία από το Μέγα Αθανάσιο, ο οποίος γυρεός πλέον αποσύρεται από την ενεργό δράση. Εργάζεται συνεχώς για την επικράτηση των Ορθοδόξων χριστιανικών αρχών και υπερασπίζεται με σθένος την Ορθοδοξία. Ο Άγιος Βασίλειος βοηθούσε πάντοτε τους αδικημένους και κουρασμένους, τους πεινασμένους και τους αρρώστους, ανεξάρτητα από το γένος, την φυλή και το θρήσκευμα. Έτσι ίδρυσε την Βασιλιάδα, ένα ίδρυμα που λειτουργούσε νοσοκομείο, ορφανοτροφείο, γυροκομείο και ξενώνας για την φροντίδα και ιατρική περίθαλψη των φτωχών, αρρώστων και ξένων. Με την πίστη και την προσευχή, με τα κηρύγματα και τους λόγους του, με τα πολλά ασκητικά παιδαγωγικά συγγράμματα, καθώς και την ασκητική ζωή του, ο Άγιος Βασίλειος ο Μέγας δεν δίστασε πολλές φορές να αντιταχθεί στην εκάστοτε πολιτική εξουσία. Φιλάστερνος όμως και καταπονημένος, παραδίδει το πνεύμα στο Θεό την 1η Ιανουαρίου του 379 μετά Χριστόν σε ηλικία 49 ετών. Ο θάνατος του
βυθίζει στο πένθος όχι μόνο το ποιμνιό του, αλλά και όλο το χριστιανικό κόσμο της Ανατολής. Η μνήμη του τιμάται από την Ορθόδοξη Εκκλησία την 1η Ιανουαρίου. Ο Μέγας Βασίλειος έγραψε θαυμάσια θεολογικά έργα και επιστολές, αλλά και τη Θεία Λειτουργία που τελείται 10 φορές το χρόνο και τη λέμε Λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Τα θαύματα και η προσφορά του Αγίου Βασιλείου προς τους ανθρώπους δεν είναι δυνατόν να καταγραφούν και να μετρηθούν, αλλά ούτε και σταμάτησαν με το θάνατό του. Εμείς σήμερα θα παρουσιάσουμε 2 σύντομα θαυμαστά περιστατικά από το συναξάρι του Αγίου. Το πρώτο είναι ένα παράδειγμα μετανοίας του αμαρτωλού ανθρώπου που συντετριμμένος ζητά συγχώρεση από το Θεό. Ενώ το δεύτερο είναι ένα υπόδειγμα κρυφής αρετής ενός ιερέα που έζησε τα χρόνια του Αγίου Βασιλείου στο χωριό των παππούδων μας, το Τσουχούρ της Κεσάριας. Η συγχώρεση της αμαρτωλής γυναίκας. Προς το τέλος της επίγειας πορείας του, καθώς ο Άγιος Βασίλειος μετέβαινε στην εκκλησία, μια αμαρτωλή γυναίκα έπεσε στα πόδια του ρίχνοντας ένα γράμμα στο οποίο έγραψε τις αμαρτίες της, γιατί ντρεπόταν η ίδια να τις ξεστομίσει, και κλαίγοντας παρακαλούσε τον Άγιο να το διαβάσει και να συγχωρήσει τις αμαρτίες της. Ο Άγιος την παρηγόρησε και είπε ότι μόνο ο Κύριος συγχωρεί τις αμαρτίες μας. Φιλέσπλαχνος όπως ήταν, κρατούσε το γράμμα σε όλη τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας. Στο τέλος κάλεσε τη γυναίκα και της επέστρεψε το γράμμα. Εκείνη μόλις το άνοιξε, δεν βρήκε τίποτε γραμμένο παρά μόνο ένα σημείο όπου αναφέρει ένα θανάσιμο αμάρτημά της. Κλαίγοντας πάλι τον παρακαλούσε να τη λυπηθεί και να προσευχηθεί και πάλι στο Θεό να τη συγχωρέσει και αυτό το αμάρτημα. Ο Άγιος Βασίλειος τότε της είπε να πάει αμέσως στην έρημο να βρει τον Όσιο Εφρέμ και να δεηθεί αυτός στον Θεό για το αμάρτημά της. Η γυναίκα, χωρίς να χρονοτριβήσει, με την ευχή του Αγίου πήγε αμέσως στην εκκλησία. Εκεί βρήκε τον Όσιο Εφρέμ και αφού του διηγήθηκε την ιστορία της, τον παρακάλεσε θερμά να προσευχηθεί για αυτήν. Ο Όσιος όμως της αρνήθηκε, λέγοντάς της να πάει στον Άγιο Βασίλειο, όπου οι δικές του δεήσεις έσβησαν τις αμαρτίες της. Έτσι αυτός πάλι μπορεί να δεηθεί στον Κύριο και για τη μία αμαρτία που έμεινε. Να το κάνει σύντομα, γιατί ο Άγιος σε λίγο πεθαίνει. Εκείνη μόλις το άκουσε έφυγε τρέχοντας να προλάβει ζωντανό τον Άγιο. Όταν όμως έφτασε η δύστιχη, βρήκε το φέρετρό του και πλήθος κόσμου πάνω του. Έκλαιγε και φώναζε ρίχνοντας το γράμμα στα πόδια του Αγίου, είπε σε όλους την ιστορία. Και κλαίγοντας έλεγε ότι ο Άγιος μπορούσε να δεηθεί και για αυτή την αμαρτία, αλλά την έστειλε σε άλλον. Ένας ιερέας τότε θέλησε να δει το γράμμα για ποια αμαρτία μιλούσε η γυναίκα. Και τότε να το θαύμα, δεν υπήρχε στο γράμμα τίποτε γραμμένο. Ο Άγιος Βασίλειος πέρασε από το χωριό μας. Κάποτε ο Άγιος θέλησε να επισκεφθεί ένα χωριό της επισκοπής του, το χωριό των παππούδων μας, το Τσουχούρ. Εκεί υπηρετούσε κάποιος ιερέας Αναστάσιος, ενάρετος και δίκαιος. Ο ιερέας αυτός, εκτός από τις άλλες αρετές που είχε, ζούσε εν παρθενία, δηλαδή σαν αδέλφια με την πρεσβυτέρα του τη Θεογνωσία για 40 χρόνια. Είχαν ακόμα και ένα λεπρό σε ένα δωμάτιο και τον φρόντιζαν για χρόνια.
Όταν ξεκίνησε ο Άγιος Βασίλειος για την επίσκεψή του αυτή, ο πατήρ Αναστάσιος το πληροφορήθηκε με την χάρη του Αγίου Πνεύματος και πριν ξεκινήσει είπε στην πρεσβυτέρα να πάει να τον προϋπαντήσει, γιατί ο ίδιος ήταν ανάγκη να πάει στο αμπέλι. Η Θεογνωσία υποδέχθηκε τον Άγιο και ο Άγιος, αφού την φώναξε με το όνομά της, την πληροφόρησε ότι ο πατήρ Αναστάσιος είχε επιστρέψει στο σπίτι και ότι γνωρίζει πως ζουν εν Παρθενία. Τότε αυτή συγκλονίστηκε και έπεσε στα πόδια του Αγίου. Όταν πήγαν στο σπίτι, συζήτησαν με τον ιερέα ποιμαντικά θέματα. Τότε ο Άγιος Βασίλειος, προς ωφέλεια των παρευρισκομένων χριστιανών, φανέρωσε την κρυφή αρετή του Παπαναστάση. Του ζήτησε να ανοίξει ένα δωμάτιο στο οποίο έκρυβε και φρόντιζε έναν λεπρό. Ο ιερέας από ταπείνωση αρνήθηκε και τότε ο Άγιος άνοιξε την πόρτα με την προσευχή του. «Καλώς αγωνίστηκες για αυτόν επί τόσα χρόνια», του είπε ο Άγιος. «Άφησε και εμένα μια νύχτα να τον υπηρετήσω». Και αφού έμεινε μαζί με τον λεπρό, ο Άγιος, προσευχόμενος όλη τη νύχτα, το πρωί τον έβγαλε τελείως θεραπευμένο από τη λέπρα.